Χρόνου που ετοίμασες. Μάλιστα. Ω Χριστέ μου. Καλά θα τον ακούγαμε κιόλας και τι λέει, αλλά δεν, όχι. Εδώ τη ρωτάω τι ζώδιο είναι. Η Ξανθιά από κάτω ποια είναι, ρε φίλε? Ο λάθος άνθρωπος. Ναι. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτά τα 30 χρόνια που είναι όντως ένα τσιγάρο διαδρομή, περνάνε τόσο γρήγορα. Έχω ζήσει μαγικές στιγμές, υπέροχες, κατά βάση με τα τραγούδια του Φίβου. Το πιο σημαντικό όμως είναι οι άνθρωποι που γνώρισα, οι σχέσεις, τα όσα έζησα. Και το πιο σημαντικό είναι ότι έμαθα ότι στη ζωή έρχονται και τα καλά και τα κακά, τίποτα δεν είναι δεδομένο. Γι' αυτό είμαι τόσο συγκινημένη που είστε όλοι εδώ απόψε και ότι 30 χρόνια μετά μπορούμε και επικοινωνούμε μαζί και χαιρόμαστε μαζί. Ο Βασίλης Καράς, αυτός ο υπέροχος άνθρωπος και καλλιτέχνης, μου έδωσε το πρώτο μου τραγούδι. Τι παιδί τότε, γεμάτο τροπές και συστολές, πού να φανταζόμουν τι θα ακολουθούσε. Μπορώ. Πρώτη φορά στα μάτια σου το δάκρυ είδα κι ειλικρινά λυπήθηκα πολύ. Σε ευχαριστώ. Τα μάτια σου μια παιδική ασπίδα, τα χάσα και ένιωσα μικρό παιδί. Τα χάσα και ένιωσα μικρό παιδί. Γέλα μου όπως και χτες, γέλα μου, στα μάτια σου δεν θέλω άλλα δάκρυα. Γέλα μου όπως και χτες, γέλα μου και πάρε μ' από εδώ, και πάρε μ' από εδώ, σ' άλλο πλανήτη, σ' άλλη γη. Να το πούμε μία μαζί, θα τα ακούσουμε. Γέλα μου όπως και χτες, γέλα μου, στα μάτια σου δεν θέλω άλλα δάκρυα. Γέλα μου